3 σημάδια ότι η κοπέλα που θέλει σε γουστάρει, αλλά ντρέπεται να στο δείξει. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν κάποια κοπέλα σε θέλει, αλλά δεν μπορεί να το παραδεχτεί? Σε αυτό το βίντεο θα σου πω τα 3 πιο σίγουρα σημάδια ότι σε γουστάρει, ακόμα και αν ντρέπεται να στο πει. Αλλά πρόσεχε, μπορεί να υπάρχει μια παγίδα που μπορεί να μην περιμένεις. Γι' αυτό μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί θα σου πω το μυστικό που ξεκαθαρίζει τα πάντα. Πάτα και το subscribe για περισσότερα τέτοια βιντεάκια και συμβουλές. Νούμερο 1. Έχει νευρικότητα όταν είναι γύρω σου. Το πρώτο σημάδι είναι η νευρικότητα. Ας πούμε, όταν κάποια κοπέλα είναι κοντά σου και δείχνει αμήχανη, αγχωμένη, παίζει συνέχεια με τα μαλλιά της ή γελάει συνέχεια με τα αστεία σου, ακόμα και αν δεν είναι αστεία. Ένα ακόμη κλασικό παράδειγμα είναι ότι μπορεί να κοκκινίζει όταν της μιλάς ή να χάνει τα λόγια της. Και δεν είναι καθόλου τυχαίες αντιδράσεις αυτές. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Αυτή η νευρικότητα μπορεί να σημαίνει ότι όντως σε θέλει ή ότι είναι γενικότερα αγχωμένη όταν είναι γύρω σε πολλά άτομα. Πώς καταλαβαίνεις τη διαφορά? Θα δεις τα επόμενα σημάδια. Νούμερο 2. Eye contact. Το δεύτερο σημάδι είναι το πιο υποσυνείδητο αλλά και το πιο δυνατό. Η οπτική επαφή. Έχεις παρατηρήσει ποτέ ότι κάποια κοπέλα σε παρατηρεί όταν δεν το περιμένεις? Αν την πιάνεις να σε κοιτάζει και να απομακρύνει το βλέμμα της γρήγορα μόλις το καταλάβει, τότε σίγουρα υπάρχει ενδιαφέρον. Αλλά υπάρχει κάτι που οι περισσότεροι άντρες αγνοούν, και αυτή η προσοχή δεν φαίνεται πάντα στο βλέμμα. Μπορεί να φαίνεται από τις ερωτήσεις που σου κάνει ή από το πώς προσπαθεί να κρατήσει τη συζήτηση που έχετε ζωντανή. Για παράδειγμα, μπορεί να ρωτήσει για πράγματα που της δίνουν αφορμές να σε ξαναδεί ή ακόμα να δείξει υπερβολικό ενδιαφέρον για τα χόμπι σου. Νούμερο 3 και τελευταίο σημάδι είναι η γλώσσα του σώματος. Το τρίτο και πιο ξεκάθαρο σημάδι απ' όλα είναι η γλώσσα του σώματος. Αν γέρνει προς το μέρος όταν μιλάτε ή μιμείτε γενικότερα κινήσεις τις οποίες κάνεις, ή ακόμα και αν βρίσκει αφορμές να σε αγγίξει έστω και λίγο, τότε τα πράγματα είναι σοβαρά, φίλε μου. Ας πούμε και άλλα παραδείγματα. Παρατηρείς ότι στρίβει το σώμα της προς το μέρος σου, ακόμα και αν είστε με άλλα άτομα, ή προσπαθεί να είναι τυχαία κοντά σου σε στενούς χώρους. Αλλά θα σου πω μία ιστορία. Μια φορά δεν κατάλαβα αυτά τα σημάδια. Και έτσι έχασα την ευκαιρία μου με αυτή την κοπέλα. Έκανε το ένα μετά το άλλο και εγώ απλά νόμιζα ότι ήταν ευγενική. Μην κάνεις το ίδιο λάθος. Δες το συνολικό πακέτο και μην βιαστείς να βγάλεις συμπεράσματα. Όλα αυτά τα σημάδια είναι χρήσιμα, αλλά θα πρέπει να θυμάσαι ένα μυστικό. Κανένα από αυτά δεν έχει σημασία αν δεν το συνδυάσεις με το πώς νιώθεις εσύ. Το ένστικτό σου δεν θα σε βγάλει σχεδόν ποτέ λάθος. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, subscribe, γιατί έχουμε πολλά ακόμα να πούμε για φλερτ, αυτοβελτίωση και σχέσεις. Γράψτε στα σχόλια αν σου έχει τύχει ένα από αυτά τα σημάδια και πώς αντέδρασε τελικά. Και θυμήσου, το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι αυτό που μπορεί να σου αλλάξει τη ζωή. Μην το χάσεις, και αυτό πάτα το subscribe και το κουδουνάκι. Ciao!